Αγία Υπομονή, η μητέρα του τελευταίου αυτοκράτορα. Η Αγία Υπομονή ήταν αυτοκράτηρα που έγινε μοναχή και προστάτηδα των φτωχών. Ήταν θυγατέρα του Κωνσταντίνου Δραγάση, καταγόταν από βασιλική και ευλογημένη γενιά. Ήταν η μητέρα του τελευταίου υπερασπιστή του Βυζαντίου, Κωνσταντίνου Παλαιολόγου. Μετά το θάνατο του συζύγου της, έγινε μοναχή στη μονή της κυράς Μάρθας, με το όνομα Υπομονή, χαρακτηριστικό όνομα για την υπομονή που επέδειξε σε όλη της τη ζωή. Στην Κωνσταντινούπολη είχε συνδεθεί με την ιερά μονή του Τιμίου Προδρόμου της Πέτρας, όπου φυλαγόταν το ιερό λείψανο του Οσίου Παταπίου του Θαυματουργού. Πολλές και οι μέχρι σήμερα εμφανίσεις της εκεί που φυλάσσεται το σκήνομά του στο Λουτράκι και στις γύρω περιοχές, στο οποίο η Αγία Υπομονή, δηλαδή η αυτοκράτηρα Ελένη, έτρεφε ιδιαίτερη ευλάβεια. Με τη συμβολή της Αγίας ιδρύθηκε στη μονή γυροκομείο με την επωνυμία «Η Ελπίς των Απελπισμένων». Ιδιαίτερη ήταν αγάπη αυτής αλλά και ολόκληρης της οικογένειας για τα μοναστήρια. Εκεί αναπαυόταν και γέμιζε η ψυχή της, αντλούσε δύναμη και κουράγιο για τη συνέχεια. Η Ελένη απεδείχθη εξαιρετικός άνθρωπος που συγκέντρωνε πολλές αρετές και μια πρωτοφανή και πηγαία ψυχική δύναμη. Αγαπούσε το λαό και καθημερινά το αποδείκνυε. Ήταν η μάνα του λαού της, αφού αφουγκραζόταν κάθε τους δυσκολία και προσπαθούσε πάντοτε με πολλή προσευχή και παρηγοριά να τους ενισχύσει. Ο Θεός την πήρε πριν ζήσει τις τελευταίες τραγικές στιγμές της αυτοκρατορίας. Την κάλεσε κοντά του στις 13 Μαρτίου 1450. Έχοντας διανύσει 35 χρόνια ως αυτοκρατόρισα και 25 ως ταπεινή μοναχή, όλα εν πλήρη υπομονή. Η κάρα της Αγίας Υπομονής βρίσκεται στην Ιερά Μονή Οσίου Παταπίου Λουτρακίου Κορινθίας. Παρακάτω θα ακούσετε ένα σύγχρονο θαύμα της Αγίας. Η Αγία Υπομονή εμφανίστηκε ως μοναχή σε κάτοικο των Αθηνών που εργαζόταν σε ταξί. Το σταμάτησε και ζήτησε να κατευθυνθεί προς το Λουτράκι. Ο ταξιτζής είχε καρκίνο του δέρματος στα χέρια του και βρισκόταν σε μεγάλη απελπισία. Καθοδόν, η μοναχή που φορούσε ένα κουκούλι με κόκκινο σταυρό τον ρώτησε «Γιατί είσαι μελαγχολικός?» και εκείνος δεν δίστασε να ομολογήσει όλη την αλήθεια. Μετά τον ρώτησε αν θέλει να του σταυρώσει για να γίνει καλά και εκείνος δέχθηκε. Σε λίγο όμως τον έπιασε πνηλία και παρεκάλεσε τη μοναχή να σταθούν λίγο για να μην σκοτωθούν. Είχαν φτάσει κοντά στα διόδια και εύκολα θα έβρισκαν άλλο ταξί αν εκείνη βιαζόταν. Κάθισε στην άκρη του δρόμου και τον πήρε ο ύπνος. Όταν ξύπνησε, διαπίστωσε ότι τα χέρια του είχαν γίνει καλά, αλλά η μοναχή είχε εξαφανιστεί. Ρώτησε τους ανθρώπους των διοδίων μήπως είδανε καμία μοναχή εκεί κοντά, αλλά κανείς δεν την είχε δει. Τότε συγκλονισμένος γύρισε στο ταξί του και κατάλαβε ότι κάποια Αγία ήταν και έγινε άφαντη. Κατευθύνθηκε μετά στο γιατρό του και του διηγήθηκε το περιστατικό. Τη στιγμή εκείνη έπεσε το μάτι του σε μια εικόνα που ήταν κρεμασμένη στον τοίχο του ιατρείου. Πετάχτηκε από το κάθισμά του και φώναξε. Αυτή ήταν. Σημειωτέων ότι η εικόνα ήταν της Αγίας Υπομονής. Έτσι έμαθε ποια ήταν εκείνη που τον θεράπευσε και τον γλίτωσε και από την απελπισία. Το κουκούλι με τον κόκκινο σταυρό έδειχνε την καταγωγή πριν γίνει αυτοκρατόρισα του Βυζαντίου και με αυτό το μοναχικό σχήμα τελείωσε και την επίγεια ζωή της. Εκ των υστέρων έγινε γνωστό ότι η μέρα που έγινε το θαύμα ήταν 13 Μαρτίου, η μέρα που η Αγία γιορτάζει. Η εικόνα της ευρίσκεται στην Ιερά Μονή Οσίου Παταπίου στο Λουτράκι Κορινθίας και η Εκκλησία τιμά τη μνήμη της στις 29 Μαΐου και στις 13 Μαρτίου.